Ήταν Δευτέρα 6 Φεβρουαρίου όταν τα ίχνη του 20χρονου φοιτητή από την Κρήτη, Βαγγέλη Γιακουμάκη, χάθηκαν ξαφνικά από την γαλακτοκομική σχολή όπου φοιτούσε στα Ιωάννινα, κινητοποιώντας όχι μόνο συγγενείς και φίλους αλλά και ολόκληρο το Πανελλήνιο, που ευελπιστούσε ότι το χαμογελαστό παιδί, όπως τον αποκαλούσαν, θα βρεθεί σύντομα. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι ένα σχεδόν μήνα αργότερα, στις 15 Φεβρουαρίου, το τέλος που θα γραφόταν σε αυτή την ιστορία θα ήταν τραγικό, με τον Βαγγέλη να εντοπίζεται νεκρός σε θαμνώδη περιοχή στην οδό Μαβίλη στον Κατσικά, κοντά στη σχολή του. Αυτό το σημείο που ο Βαγγέλης φέρεται να άφησε την τελευταία του πνοή έχει μετατραπεί σε χώρο μνήμης και περισυλλογής για όλους εκείνους τους Γιαννιώτες που, αν και δεν τον γνώριζαν, από την πρώτη στιγμή στάθηκαν στο πλευρό της οικογένειας και θρύνησαν για το χαμό του σαν να ήταν δικό τους παιδί, αλλά και για τους επισκέπτες από ολόκληρη την Ελλάδα που σπέβδουν σχεδόν καθημερινά εκεί για να τον τιμήσουν με τον δικό τους τρόπο. Έτσι έγινε και σήμερα στη θλιβερή επέτειο από την εξαφάνισή του, όπου άνθρωποι κάθε ηλικίας άναψαν ένα κεράκι στη μνήμη του και άφησαν λίγα λουλούδια στο μνημείο που έχει φτιαχτεί με φωτογραφίες του άτυχου Βαγγέλη και λόγια γνωστών και αγνώστων. Μάλιστα, τελέστηκε και ετήσιο μνημόσυνο σε κλίμα συγκίνησης, παρουσία και συγγενικού του προσώπου, την ώρα που στην ιδιαίτερη πατρίδα του, το Σελί Ρεθύμνου, οι δικοί του άνθρωποι τίμησαν τη μνήμη του με τα ερωτηματικά να συνεχίζουν να βασανίζουν την οικογένειά του, όπως και την κοινωνία των Ιωαννίνων. Αιωνία σου η μνήμη αξιωμακάριστη και είμαι στα ρεθύμνου. Αιωνία σου η μνήμη αξιωμακάριστη και είμαι στα ρεθύμνου. Αιωνία σου η μνήμη αξιωμακάριστη και είμαι στα ρεθύμνου. Διευχών των Αγίων Πατέρων μου. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ελέησον και σώσον. Αμήν. Ο Θεός να τον αγαπάς. Εμείς οι ζώντες να τον θυμόμαστε και να τον αγαπούμε κανένα κεράκι. Και ποτέ να ευχόμαστε στα παιδιά μας, στα γόνια μας, να μην συμβεί τέτοιο πράγμα σε κανένα. Σε κανένα και σε καμία βέβαια. Γιατί να βάλουμε τη μανούλα μας πρώτα μπροστά και καταφύση μας, τη μάνα μας. Η μανά δεν είναι κοντά στα παιδιά, η συμβουλή. Κοντά, είμαστε λίγο απόμακρυ, πιστεύω. Αυτό είναι το λάθος μας. Εσείς γράμματα ξέρετε περισσότερο, είστε ευελιστοί όπως οι γονείς στη δική μας τα γράμματα. Οπότε τα παιδάκια μας και τα γονάκια μας. Να πάμε κοντά, πολύ κοντά. Να δείξουμε αγάπη, λειτουργεί, τίποτα. Να είστε πάντα. Φυσικό είναι να δώσ' το κουταλάκι, παππούλη. Κουταλάκι, ένα μπροστά. Ερχόμαστε συνέχεια. Εγώ προσωπικά έρχομαι συνέχεια, 2-3 φορές τη βδομάδα. Ανάβω το καντήλι. Περιμένω με δικαίωση. Τι άλλο να σας πω, δεν έχει γίνει τίποτα τώρα ένα χρόνο και... Είμαστε εδώ 4 κοπέλες που τα κάνουμε αυτά όλα. Εδώ, από την περιοχή. Έχουμε γνωρίσει και τους γονείς και δεν ξέρω τι να πω. Ο κόσμος έρχεται καθημερινά όμως από διάφορες περιοχές της Ελλάδας από ό,τι μαθαίνουμε. Ναι. Από διάφορες, ναι. Και δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή, έχει περάσει ένας χρόνος, δεν έχει γίνει τίποτα. Τα κουκουλώνουν, δεν ξέρω τι γίνεται. Πρέπει να δοθεί προτεραιότητα σε αυτό το θέμα. Η μία ανακρίτρια παρατείται, η άλλη μένει έγκυος. Δεν ξέρω τι έγινε. Και εντάξει, περιμένουμε τώρα να δικαιωθεί ο Βαγγέλης. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Είναι ακριβώς ένας χρόνος. Τέτοια ώρα έφυγε από τη σχολή και δεν ξαναγύρισε πίσω. Και οι περισσότεροι εδώ πέρα πιστεύουμε ότι είναι δολοφονία. Δεν είναι αυτοκτονία με τίποτα. Δεν έρχεται κάποιος μέσα στα βάτα να αυτοκτονήσει. Δεν το κάνει κανείς αυτό. Όταν περπατάς, σκέφτεσαι και τους αλλάζεις γνώμη. Και δεν ήταν ο Βαγγέλης εδώ τόσες μέρες. Κάπου αλλού τον είχανε. Λίγο αργότερα, όσοι έδωσαν το παρόν στο μνημόσυνο βρέθηκαν και στη γαλακτοκομική σχολή, όπου φοιτούσε ο Βαγγέλης και άφησαν μερικά λουλούδια στην είσοδο. Την ίδια στιγμή το θρίλερ της υπόθεσης συνεχίζεται στο δικαστικό μέγαρο Ιωαννίνων, καθώς μετά από πολύμινη καθυστέρηση, ο Γιαννιώτης ποινικολόγος και δικηγόρος της οικογένειας Δημήτρης Μπούκας έλαβε χθες από την τακτική ανακρίτρια τη διαβεβαίωση ότι οι πρώτοι μάρτυρες θα καταθέσουν άμεσα στοιχεία για την πολύκροτη υπόθεση.
Έτσι, πιθανότατα από την ερχόμενη εβδομάδα την πόρτα του γραφείου του ανακρίτριας που χειρίζεται το φάκελο Γιακουμάκη να περάσουν οι πρώτοι μάρτυρες, οι οποίοι θα επιλεγούν και θα κληθούν να δώσουν κατάθεση προκειμένου να ρίξουν φως στο θάνατο του 20χρονου. Στην ογκώδη δικογραφία περιλαμβάνονται εκατοντάδες μαρτυρίες ατόμων που συνέλεξε η αστυνομία και τα αδικήματα που προκύπτουν είναι σοβαρά, καθώς μιλάμε για ανθρωποκτονία από πρόθεση αλλά και συγκάλυψη αξιόπινων πράξεων. Τα στοιχεία που έρχονται στη δημοσιότητα μαρτυρούν πως ο Βαγγέλης Γιακουμάκης πέρασε δραματικές στιγμές προτού βρεθεί νεκρός. Ωστόσο, αρμόδια για να αποφανθεί είναι η δικαιοσύνη, με τον κύριο Μπούκα να τονίζει ότι απαιτείται προσοχή σε όλα όσα διαδίδονται μέσω διαδικτύου τις τελευταίες ημέρες. Μετά από πολλαπλές αναβολές και καθυστερήσεις εξαιτίας του φόρτου των υποθέσεων που έχει αναλάβει η ανακρίτρια Ιωαννίνων, ο δικηγόρος που εκπροσωπεί την οικογένεια ευελπιστεί πως οι μάρτυρες που θα καταθέσουν θα δώσουν νέα τροπή στο θάνατο του Βαγγέλη και σύντομα η υπόθεση θα κλείσει με τους ενόχους να έρχονται αντιμέτωποι με τη δικαιοσύνη. Τέλος, αναφερόμενος στην οικογένεια Γιακουμάκη, τόνισε την αξιοπρέπεια και την υπομονή την οποία έχει επιδείξει, τονίζοντας ότι όσο περνάει ο καιρός ο πόνος της γίνεται αβάσταχτος, επιζητώντας τη δική της δικαίωση. Η διαδικασία πλέον η ανακριτική έχει αρχίσει. Δηλαδή, σε σύντομο χρονικό διάστημα θα καταθέσουν οι πρώτοι μάρτυρες, εκείνος βεβαίως η κυρία ανακρίτρια τους κυρίνει ουσιώδης. Αυτή και θα είναι η πρώτη που θα έρθουν. Για τα υπόλοιπα που λέτε, θα σας πω ότι σε σχέση με όσο αναρωτώνται κυρίως στο διαδίκτυο, θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί αφενός μεν ό,τι διαδραματίζεται στις περιπτώσεις που υπάρχουν κάποιες πράξεις κυρίως αξιόπινες, αρμόδια να αποφανθεί και να διαλευκάνει είναι η ανακρίτρια, η ανάκριση, η προανάκριση, οι αρχές. Δηλαδή τους άλλους εμφυλοχωρούν και πάσης φύσεως υπερβολές. Υπάρχει καθυστέρηση στη διαδικασία? Υπάρχει καθυστέρηση με την έννοια ότι η ελληνική δικαιοσύνη, όπως και εσείς γνωρίζετε και θα έλεγα ότι γνωρίζει και όλη η Ευρώπη πλέον, γίνεται με πολύ βραδείς ρυθμούς. Αυτό οφείλεται στο ότι οι δικαστές είναι πάρα πολύ λίγοι. Δυστυχώς η πολιτεία δεν μεριμνά σε τέτοιου είδους νευραλγικά πόστα να έχει περισσότερους από ό,τι θα έπρεπε, εδώ πολύ πολύ λιγότερους από ό,τι πρέπει. Με αποτέλεσμα στα Γιάννενα να υπάρχει μόνο μία ανακρίτρια. Γνωρίζετε βεβαίως εσείς από το επάγγελμά σας ότι τα Γιάννενα ούτως ή άλλως είναι η πύλη εισόδου. Η βαριά εγκληματικότητα σε επίπεδο κυρίας ανάκρισης είναι δεδομένη. Θα έλεγα ότι σχεδόν σε καθημερινή βάση η ανάκριση απασχολείται με καμπουργήματα. Και καλύπτει λοιπόν μία ανακρίτρια και μόνο, δίχως να υπάρχει δεύτερος, να υπάρχει στο περιθώριο να συνδράμει, να επιμεριστεί η ύλη, να χειριστεί εκατοντάδες υποθέσεις και του παρελθόντος και του παρόντος και του μέλλοντος. Πράγμα τεχνικά αδύνατο. Αυτός είναι και ο λόγος που πράγματι υπήρχε η καθυστέρηση που, όπως είπατε και εσείς, υπάρχει. Μάλιστα. Από την πλευρά της οικογένειας, που φαντάζομαι ότι βλέπει τόσο καιρό όλα αυτά τα δημοσιεύματα, ποια είναι η δική της θέση πια? Η οικογένεια αντιμετωπίζει το θέμα με πάρα πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια. Όπως το βλέπετε και εσείς, ασυνήθιστε και τα ελληνικά τα δεδομένα. Εμπιστεύεται την ελληνική δικαιοσύνη και περιμένει ό,τι πλέον θα αντλήσει σε επίπεδο γνώσης για το τι συνέβη σε σχέση με το θάνατο του Βαγγέλη, να το αντλήσει μέσα από την ανακριτική διαδικασία. Μάλιστα. Δεν έχει προκύψει κάτι νεότερο από τις μέχρι στιγμής καταθέσεις από το πόσο στην αστυνομία, από τα όσα γνωρίζετε εσείς? Κοιτάξτε, το υλικό το οποίο συνέβη στην αστυνομία είναι αξιολογότατο. Είναι πλούσιο υλικό, φροντισμένο υλικό. Προκύπτουν αδικήματα και πάρα πολύ σοβαρά. Αυτός είναι και ο λόγος που κρίθηκε από τον αρμόδιο κ. Σακελέα Πρωτοδικών Ιαννίνων, ότι μιλάμε για δολοφονία, μιλάμε για τροποκτονία από πρόθεση και μιλάμε βεβαίως και για επίσης σημαντικά αδικήματα, δηλαδή για επικίνδυνες σωματικές βλάβες κατά εξακολούθηση, για παράνομη βία κατά εξακολούθηση και ακόμη σε μια παράπλευρη υπόθεση για παράβαση καθήκοντος των αρμόδιων της σχολής. Αξίζει να σημειωθεί ότι με αφορμή τη σημερινή ημέρα, ο Λγό Δήμητρα σε ανακοίνωσή του εκφράζει και πάλι την αμέριστη συμπαράστασή του στους οικείους του, ενώ τονίζει ότι θα συνεχίσει να βρίσκεται δίπλα στην οικογένεια του Βαγγέλη, αργός και συμπαραστάτης των αρχών.